Θέλω μεγάλη αλλαγή. Κατάλαβα. Καλά, θα περάσω πάλι. Άκου. Εμένα η δουλειά μου είναι πολύ σοβαρή. Το ίδιο θέλω να είναι και το μαλλί μου. Πώς είναι δηλαδή ένα σοβαρό μαλλί? Αυτό είναι δική σου δουλειά. Εγώ είμαι εδώ για να σου δώσω οδηγίες. Θέλω το μαλλί μου να λέει: είμαι πετυχημένη, είμαι όμορφη, είμαι ευτυχισμένη και έχω χρήματα. Πολλά όμως, Και έχω και εξουσία. Κούκλα μου, αυτό δεν είναι μαλλί. Σεμινάριο life coach μου κάνει. Ξεκινά. Μήπως τώρα να μιλήσουμε για χρώμα, κούρεμα και στυλ? Αυτό είναι δική σου δουλειά. Εγώ είμαι εδώ για να σου πω τι θέλω. 3 hours later. Ορίστε, τώρα το μαλλί σου φωνάζει πετυχημένη. Στο λέω εγώ. Όλες τις ταινίες που έχω δει με χρηματιστήριο, όλες καρέ το έχουν. Δείχνουν ότι είσαι όμορφη. Και λίγα λέω. Δείχνουν ότι είσαι ευτυχισμένη γιατί έχεις έρθει κομμωτήριο.